Ο επόμενος ομιλητής είναι ο κ. Βαγγέλης Στογιάννης, γεωπόνος, εκπαιδευτής εθελοντών πολιτικής προστασίας, ο οποίος έχει 30 χρόνια εμπειρία στην αντιμετώπιση εκδηλωμένων φυσικών καταστροφών και στην οργάνωση εθελοντικών ομάδων πολιτικής προστασίας. Κύριε Στογιάννη, παρακαλώ, αν θέλετε να περάσετε από το είναι η μέρα που είναι σαν κάτω. Καλημέρα σας και από μένα. Είμαι ο Βαγγέλης ο Στογιάννης. Συγγνώμη που ήρθα σε αυτή την κατάσταση, αλλά έπαθα μία θλάση χτες στο πόδι και δεν μπορώ να σταθώ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, για να μιλήσουμε για την προστασία από μία εκδηλωμένη φυσική καταστροφή, τόσο του δάσους, του σκηνιά, όσο και οποιασδήποτε περιοχής, τόσο του οικοσυστήματος του σκηνιά, του διπλού, όσο και από και μίας κατοικημένης ή μικτής περιοχής, πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας κάτι το οποίο προηγείται των συναρμοδιοτήτων και προηγείται κατά απόλυτο βαθμό. Συναρμοδιότητες τι είναι? Να πει ο πυροσβέστης, εγώ κάνω το συντονισμό στην κατάσβεση. Να πει το δασαρχείο ή να πει ο ΦΠΚ, εμείς κάνουμε τον προσδιορισμό των έργων πυροπροστασίας ή των επεμβάσεων πυροπροστασίας. Μιλάμε για φωτιά. Ο Δήμος να πει, εγώ είμαι αρμόδιος να σας στέλνω εθελοντές, να σας στέλνω υδροφόρα. Και κάπως έτσι πηγαίνουν χαροπά σε αυτό τη χαροπά λιποβαρή πατρίδα που ζούμε ορισμένες φορές τα πράγματα και θρηνούμε τραγικές καταστροφές και καταστάσεις σε κάθε περίπτωση μιας εκδήλωσης ενός φυσικού φαινομένου, είτε κακόβουλου, γιατί η φωτιά μπορεί να εκδηλωθεί και κακόβουλα, να είναι αποτέλεσμα κακόβουλης ενέργειας, είτε αποτέλεσμα διεργασιών της φύσης στην Ελλάδα. Τα μαθαίνουμε κάθε χρόνο και τα παθαίνουμε και μυαλό δεν βάζουμε. Για να μπορέσουμε να εκπονήσουμε, ας το πούμε, με την ευρεία κλίμακα ένα σχέδιο προστασίας, άρα ένα σχέδιο πολιτικής προστασίας, πολιτική προστασία να φτάνει στην αντιμετώπιση της εκδηλωμένης κατάστασης, θα πρέπει να κάνουμε ένα πράγμα που ξεχνάμε. Και εδώ, με συγχωρείτε, ο πρώτος υπεύθυνος, όπως η πρώτη υπεύθυνη είναι η Δήμη και ο δεύτερος υπεύθυνος είναι η περιφερειακή αυτοδιοίκηση. Με τη συνεργασία όλων των συναρμοδίων. Για να τελειώνουμε κάπως και με το ποιος έχει τόσο. Γιατί εκτός από το συνεύθυνο υπάρχει και το πρωτεύθυνο. Τι πρέπει να κάνω για να αντιμετωπίσω φωτιά? Πρώτα απ' όλα, ποια είναι τα δεδομένα μου? Ένα διπλό με 2 χαρακτηριστικά και τρίτο χαρακτηριστικό. Μια ζώνη μίξης δάσους οικισμού. Χαρακτηριστεί ένα μεικτό οικοσύστημα. Ένα υγροτοπικό κομμάτι, ένα κομμάτι δασικό. Με τα όποια προβλήματά του και το ένα και το άλλο. Μάλιστα. Ποια είναι η ανάλυση του κινδύνου? Και όταν λέω η ανάλυση του κινδύνου, και ποιος θα την κάνει? Ανάλυση του κινδύνου έχει 2 επίπεδα. Χωρική ανάλυση κινδύνου. Για παράδειγμα, αυτά δεν είναι θεωρητικά. Αυτά είναι πράγματα που γίνονται όπου αυτά τα πράγματα λειτουργούν και δεν έχουμε το χάλι το δικό μας. Τα χαρακτηριστικά της περιοχής, αν μιλάμε για φωτιά, από πού θα σου έρθει η φωτιά? Θα έρθει από χώρο με διαφορετικά χαρακτηριστικά για να πάει σε χώρο με διαφορετικά. Πάντα. Μάλιστα. Πού θα εκδηλωθεί αυτό που είναι ο μέγας κίνδυνος να εκδηλωθεί? Για να δω μετά πόσους χρονούς πρέπει να έχω. Γιατί είναι γελίο να λέω ότι έχω 4 χρονούς που λέει πυροσβεστική, που λειτουργούν. Και 3 γελίο να λέω ότι έχω μια δεξαμένη 85 τόνων για να πάρουν τα ελικόπτερα, που λέει ίσως ο ΦΠΚ.
Και είναι γελίο να λέει ο πυροσβεστική ότι εγώ πρέπει να έχω να διαχειριστώ και να του στείλω από εδώ και από εκεί, ανάλογα με τις δυνατότητες. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, πόσοι είναι οι καιροί, το πρώτο στοιχείο της χωρικής ανάλυσης. 4 οι πρωτεύοντες και 4 οι δευτερεύοντες. Από πού έρχεται για τη φωτιά της σπρώχνει ο αέρας. Προς τα που λοιπόν και από πού θα κινηθεί η φωτιά σε κάθε περίπτωση. Πρώτη ανάλυση που πρέπει να γίνει. Ποιος θα την κάνει? Ο Δήμος, το σύστημα πολιτικής προστασίας και το σύστημα πολιτικής προστασίας της περιφέρειας. Τι θα αντιμετωπίσει η φωτιά, τι δουλειές θα αντιμετωπίσει αν έρθει σε αυτούς τους καιρούς. Θα αντιμετωπίσει επεμβάσεις που έχουν γίνει μέσα στο δάσος και οι οποίες θα έπρεπε να μην υπάρχουν. Ένα παράδειγμα, μέσα στον οικότοπο. Υπάρχει, είδα τις προάλλες, ένα εκτεταμένο δίκτυο σειρματοπλεγμάτων που από την καταβολή του πάρκου υπάρχει κληρονομιά από μια βάση. Είναι παγίδα για αυτούς που θα έρθουν να επιχειρήσουν για να χτυπήσουν μια φωτιά που θα έρθει από τα καλάμια. Θα κάψει κόσμο, δεν θα κάψει μόνο τον υγρότοπο. Αν πηγαίνει προς το δάσος, και ακόμα συζητάμε ποιος θα τη βγάλει. Ακόμα συζητάμε ποιος θα πει ότι παιδιά βγαίνει χτες. Για ποιο σχεδιασμό μιλάω? Αυτό δεν πρέπει να υπάρχει για να έχω σχεδιασμό. Αν μου έρθει φωτιά από τα καλάμια, έχω, γι' αυτό χαρακτήρισα γελιότητα τον αριθμό των κρουνών. Αν έρθει καλοκαίρι με βιαιότητα και καταβατικό, ως προς την έννοια της κατάβασης προς το δάσος, αέρα ισχυρό, καταβατικός ήταν ο αέρας που γέννησε το μάτι, και όλες μεγάλες καταστροφές, ποιος θα σταθεί στον καλαμιώνα μπροστά που θα του φέρνει την ποδιά? Η προσβολή και οι ενισχύσεις πρέπει να μπουν μέσα από το δάσος. Είναι τρωτή η δρόμη μου, είναι το σύστημα των δρόμων. Να πούμε απλά πράγματα. Είναι, αλλά απολύτως πρακτικά. Εκεί οι πρώτοι θα επιχειρήσουν από εκεί, θα το χτυπήσουν από πίσω, να ρίξουν το φορτίο, να μπορέσουν κάποιοι να σταθούν από πιο μπροστά. Εκεί αυτοί θα χρειαστούν νερό. Θα βάλουν τα μυζητικά στη φωτιά να τραβήξουν τη λάσπη από το έλαιος? Όχι βέβαια. Έχω κρουνούς εκεί? Απάντηση όχι. Μέσα στο χώρο, όλο το χώρο του βιοτόπου, υπάρχουν αέρια καλώδια. Αν το εξαντλήσαμε μέχρι εδώ, υπάρχουν. Τραγικό όχι γιατί θα βάλουν φωτιά. Γιατί μόλις καούνε θα πέσουν ένα σωρό αυτοματισμοί του συστήματος που μπορεί κάποιος οπαδός των high-tech λύσεων, αλλά έχουν άγνοια στις βασικές αρχές επιστήμης κυβερνητικής, να έχει προτείνει τηλεπισκόπηση, ρεύμα σε κάποια σημεία για το δάσος. Ωραίο πράγμα. Και όταν καεί, μιλάμε για ένα δίκτυο με υδροβόλα το οποίο δεν λειτουργήσε. Ναι, να λειτουργήσει. Κινδυνεύει την ώρα που λειτουργεί για να σηκώσει πίεση το δίκτυο αυτό με τα υδροβόλα που έλεγε ο πρώτος συζητητής. Πολύ σωστό. Κινδυνεύει με το να κοπεί το ρεύμα. Και βέβαια, όταν καεί η πρώτη κολόνα, θα τερματίσει το ρεύμα. Δεν σας λέω κάτι φανταστικό. Έτσι κάει και ο Κρόνιος Λόφος στην Ολυμπία, το 7. Με αυτό που σας είπα. Να άλλη τροτότητα, που πρέπει ο σχεδιασμός να την πιάσει. Να πάμε τώρα στα επιμέρους. Ο πυροσβέστης τι πρέπει να εισφέρει εκεί? Ο πυροσβέστης και ο δασολόγος και ο δασικός, το πρώτο που πρέπει να προσφέρουν, και δεν θα σας κουράσω πάρα πολύ, άλλα 5 λεπτά με το ζόρι, το πρώτο που πρέπει να εισφέρουν σε αυτή την ιστορία, στον σχεδιασμό αυτόν, το business plan, πώς θα κάνουμε τη δουλειά για να δούμε τι χρειαζόμαστε μετά σε πόλους, είναι πούς με βάση τις επικινδυνότερες χωρικές θα σταθεί το περιπολικό δασόν, έτσι λέγεται το 1,5 άτομο που λένε ότι διαθέτουν όλο το καλοκαίρι. Συνήθως θα έχουν σε μία διασπορά. Είναι δόκιμο με το χαρακτήρα του υγροτόπου να έχει μεταβλητές διασπορές ανάλογα με τους καιρούς? Είναι επιβεβλημένο. Με όση λίγη εμπειρία
γιατί δεν είμαι επαγγελματίας πυροσβεστής και αν έχω παλέψει σε όλες τις μεγάλες φωτιές της Ελλάδας εδώ και 30 χρόνια. Έχω δει επιβεβλημένο να αλλάζει θέση διασποράς και για να επιχειρήσει και για την ασφάλεια του οχήματος. Πάντα. Λογικό. Από που θα σου έρθει, δεν μπορεί να περιμένει να σου έρθει πάνω σου και να κάθεσαι εκεί που θα σπάσει και θα σου έρθει στα μούτρα. Δεν την πολεμάς τη φωτιά εκεί. Κόβεις ρόδα μυρωμένα και φεύγεις. Ειδικά μέσα στο δάσος, με ύψος βλάστησης. Γιατί το ύψος βλάστησης και η αδιάσπαστη συνέχεια εκεί κοντά που στέκεται, ας πούμε, αυτό το αυτοκίνητο, ή όποιος θα πάει να σας πω πάλι πρακτικό πρόβλημα, σημαίνει ένα απλό πράγμα. Το συνολικό πράσινο ύψος σε μια φωτιά επικόρυφη που έρχεται με ξερή, με χαμηλή την υγρασία του δάσους, στο δασωμένο κομμάτι. Η φλόγα που θα σηκωθεί και θα γέρνει από τον αέρα είναι το ύψος της βλάστησης συνολικά, όπου είναι τείχος η βλάστηση, επί 2,5 φορές. Ποιος θα μπορέσει να σταθεί πιο κοντά από 200 μέτρα στην πορεία αυτού του πράγματος όπως το σπρώχνει ο αέρας? Κανείς. Κανείς. Και αν αρπάξουν γρήγορα χοντρά κάψιμα σε κάποιο σημείο του δάσους, όπως είναι τώρα το δάσος, θα έχεις φωτιά που δεν μπορεί να σου δώσει επαγωγική στήλη. Ένα τέτοιο έκαψε τους 100 στο μάτι. Αυτά πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Το λύσαμε αυτό το θέμα. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε αυτό τι θα μας δώσει. Θα μας δώσει ποιες είναι οι θέσεις που θα σταθούν δυνάμεις. Ποιες είναι οι θέσεις που πρέπει να προβλεφτούν για να μπορέσουν να στέκονται σε ώρα συμβάντως ανάλογα με τον καιρό οι δυνάμεις, ώστε να μην κινδυνεύσουν και να μπορούν να κάνουν έργο. Χωρίς αυτό έχεις πολύ απλά μία νέα δαδιά, είναι μικρότερη έκταση, θα κάνουν λιγότερα. Λοιπόν, αλλά έχεις αυτό, δεν έχεις τίποτα άλλο. Τι πρέπει να κάνω? Έχω κινδύνο κακόβουλων ενεργειών για να πάμε τώρα και στους εθελοντές. Μάλιστα. Οι δυνάμεις πρέπει να έχουν όταν εκδηλώνεται ένα συμβάν, μπορεί να εκδηλωθεί από μια κυλίδωση παράπλευρα. Όταν καίγεται το πελεκούδι, μια. Από πού, ποιος τους ειδοποιεί? Έχω ένα δίκτυο 3 τουλάχιστον παρατηρητηρίων, 2 ωραιότατες θέσεις είναι ψηλά στα δικαστικά. Και μια καλή θέση είναι ψηλά σε ένα που το χρησιμοποιούν για παρατήρηση πουλιών μέσα στο έλος. Αυτά τα 3 μπορεί να λειτουργήσουν για να τριγωνίσουν αυτό που γεννιέται. Όχι να μας πούνε και να το δώσουν με ακρίβεια. Να μην υπάρχει στη θέση του αμφιβολία να πάει ακαριά η πληροφορία σε αυτούς που επεμβαίνουν. Όχι. Γιατί δεν το έχουμε. Ο Δήμος Μαραθώνα δεν μπορεί, αν το κάνουμε αυτό το πράγμα και ξεκινήσουμε από την ανάλυση, μια χαρά μπορεί, το κάνουν πολλοί δήμοι, να προσλάβει για τις εργάσιμες ώρες της μέρας που είναι οι πιο επικίνδυνες λόγω της χαμηλής υγρασίας συμβασιούχους πυροφύλακες. Με μια μικρή εκπαίδευση μια χαρά θα το κάνουν. Έχουμε με την επισκεψιμότητα που εισάγει μια άλλη τροτότητα στο σύστημα. Μια άλλη τροτότητα σοβαρή, μεγάλη επισκεψιμότητα. Εάν μας κάτσει σε 4, εντάξει, πολλοί κόσμος λείπει, αλλά η ζημιά θα γίνει σε 3 στην αρχή ή μέσα στο διάρρη και θα είναι στημένη να μας περιμένει. Ένας μηχανισμός, μιλάω τώρα, μια κακόβουλη ενέργεια που μπορεί να μας κάψει στο δάσος. Έχουμε εκεί πέρα κινητές περιπολίες ανθρώπων μέρα νύχτα με ένα ανακλαστικό που κάνει 1,5 ευρώ, σαν και αυτά που χωρούν οι εργάτες καθαριότητας των Δήμων, που θα λέει πυρασφάλεια πίσω. Εθελοντές ποδηλάτες με έναν ασύρματο, οι οποίοι ανάλογα με τον καιρό θα κινούνται από διαφορετικές διαδρομές. Με το που φυσάει ο καιρός να δείχνουν. Αυτό είναι, εφαρμόστηκε στον ημιτό το 13, στο βόρειο ημιτό. Το δυσκολότερο ακόμα και από το Αγίο Όρος λόγω του ανάγλυφου και της θυλάστησης του εδάφους με βόρειο άνεμο τερέν για να αντιμετωπίσεις δασική πυρκαγιά. Είναι ο απόλυτος εφιάλτης με επιτυχία το 13.
Γιατί το 12 είχαμε 60 εμπρισμούς. Το 13 κόπηκαν μαχαίρι και οι 60 εμπρισμοί. Γιατί η κίνηση των ανθρώπων αυτό άλλαξε. Προλάβαμε να αλλάξουμε. Η οποία μεταβαλλόταν. Έδινε στον επίβουλο το αίσθημα ότι από παντού μπορεί να γίνει ορατός. Εκθετικό την κρίση του κινδύνου. Να έχω μόνο τη φωτιά από ατύχημα. Δηλαδή το 1 ή το 0,κάτι%. Άλλος παράγοντας τροτότητας. Έχουμε ένα δρόμο που θα περάσουν υδροφόρα. Να στηρίξουν όσους επιχειρούν. Επίσης πρέπει να σχεδιαστεί από το σύστημα της πολιτικής προστασίας του Δήμου και της Περιφέρειας και μετά να πάμε σε εξειδικεύσεις ανά συναρμόδιο. Έχει κάτι Σαμάρια στα οποία 25 άτομο υδροφόρο, συγγνώμη, αλλά μία που θα πάει να περάσει το πρώτο και μία που θα με καθυλωθεί εκεί. Γιατί τα έχουμε, καλώς τα έχουμε για να μην τρέχουνε. Ναι, υπάρχουν και τα βιδωτά, κάνουν την ίδια δουλειά και είναι τόσο χαμηλά. Δεν χρειάζονται αυτά τα αντιαρματικά εμπόδια, κολλήματα. Τέτοιο είναι. Ορίστε. 3 λεπτά, τελειώνω. Και έρχομαι στους πυροσβέστες, έρχομαι στους δημοτικούς που θα επιχειρήσουν. Τα υδροφόρα του Δήμου που θα τα προωθήσει. Έχουν εθελοντή επικοινωνιακό σύνδεσμο. Να καταπολεμηθεί το πρώτο που συμβαίνει με όλους τους με όλους τους οδηγούς υδροφόρων. Πάει ο οδηγός, αν η φωτιά είναι στο τέλος της βάρδιας, δίνει ένα νερό και μεταφέρει. Πάει σπίτι του. Δεν γυρίζει να κάνει υδροληψία, να συνεχίσει να τροφοδοτεί. Και ενώ στην τροφοδοσία αυτών που επιχειρούν. Τυπικός όλη την Ελλάδα. Ούτε σε ένα Δήμο δεν υπάρχει διαφορά. Με τα μηχανήματα. Η ομάδα του Δήμου έχει, που πρέπει όμως να το προσδιορίζει την τροτότητα, η ομάδα, για να γίνουν ενέργειες από όλο το σύστημα να λειτουργήσει. Έχει πάντα καύσιμα. Αν είναι σωματιακή μπορεί να μην έχει πάντα. Για να επιχειρήσει. Αυτοί που θα επιχειρήσουν πυροσβέστες και εθελοντές και οι επαγγελματίες έχουν και με αυτό τελειώνουν. Για να γίνει και κουβέντα και να μείνει χώρος για σκέψη. Με αυτή τη φράση έχουν σίγουρα, αφού σε δασική περιοχή θα πάει να επιχειρήσει, έχουν σίγουρα αλυσοπρίων. Θα χρειαστεί να κάνουν διευθυντής επιτόπου, να κόψουν ακόμα και στη διαδικασία, να πάρουν ένα πεζοπόρο, να κάνει καμένο άκαυτο, να οριοθετήσει σε μια δασική έκταση. Καμένοι χρειάζονται τα εργαλεία αυτά. Τα αλυσοπρίωνά τους είναι όλα με καλές αλυσίδες κοβαλτίου που μένουν πολύ καιρό, καινούριες. Ψευδοκοβάλτιο είναι φθηνές, δεν είναι ακριβές. Και έχουν όλοι πάνω γιατί μία τσαλιά είναι πια πανεύκολο, όπως έχει δουλέψει αλυσοπρίων, για πόσο εύκολα μπορεί να γίνει. Να χαλάσει μία αλυσίδα ενός πριονιού. Έχουν όλοι τουλάχιστον μαζί τους ένα δεύτερο αμοιβό ζευγάρι αλυσίδες. Ναι, μακάρι. Υπάρχει πρόβλημα. Όσο για όλα αυτά δεν έχουμε πρόνοια, δεν μπορούμε να κάνουμε σχέδιο. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή με πολυλογάς. Λοιπόν, τελειώσαμε τις 3 ανακοινώσεις του πρώτου μέρους της σημερινής συνάντησης, της ημερίδας. Ο Αντιδήμαρχος Πολιτικής Προστασίας έχει κληθεί σε ένα συμβάν στο Κάτω Σούλι. Δηλαδή, έχουμε αρχίσει καλά. Προφανώς δεν θα μπορέσει να είναι παρόν στο στρογγυλό τραπέζι. Οπότε
Α, πήρε τηλέφωνο, συγγνώμη. Ναι, ναι. Ναι, ωραία, ωραία. Κοίτα, επειδή είμαι στο τηλέφωνο, στο μικρόφωνο, θα τα πούμε άλλη ώρα. Θα το πω. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, είναι στο κάτω Σούλη, αλλά όχι κοντά στο Σινιάν. Φωτιά. Έχουμε τώρα συζήτηση, η οποία συζήτηση είχαμε πει γύρω στα 10 λεπτά στο σύνολο και μετά να κάνουμε ένα διάλειμμα και μετά έχουμε το στρογγυλό τραπέζι. Ποιος θέλει να πάρει το λόγο για τον κύριο Αναστασόπουλο? Η φωτιά τι έκταση έχει, τι συμβαίνει? Η φωτιά είναι ψηλά προς το βουνό, είναι σε κάποια κτήματα εκεί και δεν πηγαίνει προς το Σχοινιά. Αυτό μου είπε και μετά τον έκοψε. Μια ερώτηση ίσως μπορώ να κάνω τώρα ή μετά? Ακούω. Μπορώ τώρα. Επειδή από αυτά που ακούσαμε και αυτά που έχω ακούσει εδώ και 15 χρόνια και δεκαετίες οι παλαιότεροι, παρατηρούμε μια στασιμότητα και μια υποβάθμιση του περιβάλλοντος και του Σχοινιά. Ρωτάω, θεωρείτε ότι είναι αθέλητα ή θελημένα αυτό το πράγμα? Γιατί δεν υλοποιούνται το προοδευτικό διάταγμα του 2000 και όλοι οι άλλοι κανονισμοί? Μήπως περιμένουμε κάποιους πρόθυμους να εκποιήσουμε την περιοχή όπως έγινε στο ελληνικό? Αυτό είναι πολύ σωστό, αλλά δεν είναι τώρα η σωστή στιγμή. Λοιπόν, να συζητήσουμε για την ανακοίνωση του κυρίου Αναστασόπουλου. Ο κύριος Δρίζας. Ζήγρας να φορά από τον περιβαλλοντικό σύλλογο Πεντέλης. Θέλετε να έρθετε στο μικρόφωνο ή... Θα είμαι σύντομος, μια ερώτηση που να κάνω, αν δεν είναι απαραίτητο, προς το πρώτο εισηγητή, κ. Αναστασόπουλο. Αναφερθήκατε ότι υπάρχει υπέρβαση της φέρουσας ικανότητας στην περιοχή. Αυτός ο όρος της φέρουσας ικανότητας έχει προσδιοριστεί, έχει ποσοτικοποιηθεί για την περιοχή? Και όταν μιλάμε για υπέρβαση, σημαίνει ότι έχουμε υπερβεί κάτι. Είναι ποσοτικοποιημένο αυτό? Ίσως να μην έγινα κατανοητός. Η φέρουσα ικανότητα αφορά μία μελέτη η οποία με συγκεκριμένους δείκτες θα μας δείξει αν κάποιες συγκεκριμένες δραστηριότητες έχουν υπερβεί το όριο. Αυτό είναι κάτι που απλά το ανέφερα, δεν έχει συμβεί. Πώς? Δεν υπάρχει. Αναφέρομαι στο πόσα αυτοκίνητα ή πόσους ανθρώπους ή πόσες δραστηριότητες μπορεί να χωρίσει μια περιοχή. Είναι ένας όρος που χρησιμοποιείται πάρα πολύ στην οικολογία και αυτή τη στιγμή πλέον και σε οικιστικές περιοχές οι οποίες δέχονται πιέσεις από τον υπερτουρισμό, όπως προανέφερα, και για κάτι ανάλογο μπορούμε να βρεθούμε και στον Σχοινιά. Είναι δεδομένο ότι επειδή οι περιοχές που είναι ελεύθερες στην Αττική και τέτοιου φυσικού κάλους είναι επιθυμητές. Γι' αυτό και υπάρχει μεγάλη εισρωή επισκεπτών, ειδικά όταν οι θερμοκρασίες ανεβαίνουν σε πάρα πολύ ψηλά επίπεδα. Το θέμα είναι πώς μπορούμε να διαχειριστούμε αυτόν τον αριθμό, που μπορεί να υπερβαίνει την ικανότητα να το διαχειριστούμε. Οπότε πρέπει να μπουν όρια. Δεν ξέρω αν είμαι κατανοητός. Κυρία Χρυσινόδη, που είναι αν μου επιτρέπετε. Θέλετε να μιλήσετε από το μικρόφωνο? Νομίζω έχω αρκετά δυνατή φωνή. Πηγαίνετε στο μικρόφωνο καλύτερα.